απουσιάσει χθες από το μοναστήρι. Μα δεν είναι η πρώτη φορά που η Μαρία. Τα έλεγα εγώ. Αγία Ηγουμένε, έχει έρθει να σας δει η Μαρία. Δεν φοβάμαι πια τα λάθη, δεν φοβάμαι την τροπή. Για να πέτυχα να αρχίσω την αρχή, γιατί λέει στιγμή να κερδίσω τη στιγμή. Τα λέμα συγχωρήνος, τα δέντρα κι η βροχή, κι όταν να φτάσω να τους δείξω πως είμαι ικανή για όλα ό,τι ξέρω θα τους μάθω. Θα με απλή και ευγενική κι όταν πρέπει θα με λίγο αυστηρή, γιατί είναι η στιγμή να κερδίσω τη ζωή. Κάθε βήμα εμπρός με σπρώχνει, δεν υπάρχει επιστροφή. Θα το πω καλά, δεν έχω επιλογή. Να ξαναέρθω αύριο το βράδυ. Και αν δεν έχεις να παραδώσεις τηλεγράφημα, πώς θα έρθεις? Θα μπορούσα, ας πούμε, να μπερδευτώ. Και να έρθω κατά λάθος να παραδώσω ένα επίγον τηλεγράφημα στο σταθμοτάρ Σνάιντερ. Έχει έρθει από το Βερολίνο και τον φιλοξενεί ο Γκαουλάιντερ. Αλλά εγώ. Κανείς δεν πρέπει να μάθει ότι είναι εδώ. Μην το πεις στον πατέρα σου. Γιατί να μην το πω? Γιατί ο πατέρας σου είναι πολύ αυστριακός.